Έχω να πω The Podcast επεισόδιο 6. Ας πέσει το intro. Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο αυτού εδώ του podcast. Είμαι η Νάσια και θα σας κάνω παρέα λογικά για το επόμενο μισάωρο. Παιδιά, έχω να πω πάρα πολλά πάλι, δεν ξέρω από πού θα αρχίσω. Θα αρχίσω από το κλασικό. Σήμερα είναι Τετάρτη, είναι 17 Ιουλίου 2024, αυτή τη στιγμή που ηχογραφώ αυτό εδώ το podcast και έξω έχει καύσωνα. Αλλά όταν σας λέω καύσωνα, η ώρα είναι 9 και 4 το βράδυ και έχει 34 βαθμούς, παιδιά. Και εγώ δουλεύω στο κέντρο και έφυγα σήμερα από τη δουλειά γύρω στις 7:30, μη σχολιάσετε. Και κάπως αισθάνθηκα ότι βράζω στα καζάνια της κόλασης, διότι είχε ένα αεράκι που πέρναγε μέσα μας. Όμως αυτό το αεράκι ήταν καυτό. Ήταν σαν να βρίσκεσαι εκεί κάπου στο πλοίο, στο γκαράζ, με αυτούς τους παρκαδόρους, τους πολύ αγενείς και πολύ χωρίς λόγο πιεστικούς, που λες, εντάξει, έχω καταλάβει ότι βιάζεσαι, αλλά σε παρακαλώ δώσ' μου λίγο χρόνο να αντιληφθώ κι εγώ, μπορώ κι εγώ να καταλάβω. Όχι, δεν μπορείς. Δεν ξέρω τώρα γιατί άρχισα να μιλάω για τους παρκαδόρους, συγγνώμη, δεν είχα σκοπό. Εν πάση περιπτώσει, παιδιά, εγώ είμαι ένα άτομο που δεν μπορώ τον καύσωνα, που δεν μπορώ τη ζέστη. Σε αυτό το σημείο έχω να πω ότι το μετρό της Αθήνας είναι τραγικό. Γιατί δεν έχει air condition, παιδιά, ή βασικά εντάξει, κάποια τρένα έχουν air condition και κάποια άλλα απλά δεν έχουν και στο πετάνε στη μούρη, τύπου δεν με νοιάζει αν πλήρωσες το εισιτήριό σου, κουκλίτσα μου, εδώ δεν έχει air condition, εδώ μπορεί να πεθάνεις από τη ζέστη, γιατί παιδιά μπαίνεις μέσα το πρωί, εγώ δηλαδή τις περισσότερες φορές το τρένο που παίρνω δεν έχει air condition δυστυχώς και μπαίνω μέσα και είναι απλά υδροτήλα ανεπανάληπτη. Συγγνώμη τώρα γι' αυτό, μόλις ξεκίνησα. Αλλά όχι, όντως έχει πάρα πολύ υδροτήλα, έχει πάρα πολύ κλεισούρα και η όλη κατάσταση είναι λίγο ζούγκλα, ο ένας πάνω στον άλλο. Και νιώθεις ότι αν ξέρεις πάρεις μια βαθιά ανάσα, θα πάρεις το οξυγόνο του διπλανού σου. Οπότε επειδή είσαι και αλληλέγγυα, λίγο προσπαθείς να ανασένεις λίγο λιγότερο, ρε παιδί μου, για να μην ρουφάς τον αέρα του άλλου, ρε παιδί μου. Αλλά παιδιά, είναι τραγική κατάσταση και κάποια στιγμή πρέπει στα σοβαρά λίγο να διαμαρτυρηθούμε γι' αυτό. Εντάξει. Εν τω μεταξύ, σήμερα βγαίνω από το μετρό, πηγαίνοντας στη δουλειά και εκεί κάπου στην Πανεπιστημίου με σταματάει, ενώ εντωμεταξύ εγώ συχτήριζα τη ζωή μου, ήμουν σε φάση, δεν το πιστεύω ότι πάλι ήμουν σε τρένο χωρίς air condition και γιατί είμαι τόσο γκαντέμο και γιατί είναι έτσι η ζωή. Τέλος πάντων, και με πετυχαίνει ένας τύπος και μου δίνει ένα φυλάδιο. Ήταν από αυτούς τους τύπους που είναι, ξέρω εγώ, στις πορείες και όντως μοιράζουν τα φυλάδια για να σε ενημερώσουν για ποιο λόγο διαδηλώνουν. Και το φυλάδιο, παιδιά, αν το πιστεύετε ή όχι, έλεγε: δεν είμαστε αναλώσιμοι, δεν θα πεθάνουμε δουλεύοντας, πάυση εργασιών όσο διαρκεί ο καύσωνας. Παιδιά, δεν ξέρετε πόσο ταυτίστηκα. Ήμουν σε φάση γιατί να πρέπει να μπω στο μετρό για να πάω στη δουλειά μου. Εντάξει, καταλαβαίνω, παιδιά, αυτά είναι first world problems. Καταλαβαίνω ότι είμαι σε πολύ προνομιούχα θέση, γιατί δουλεύω σε air condition, δηλαδή δεν δουλεύω στον καύσωνα, όντως. Έξω στο λιοπύρι, ας πούμε, και εννοείται ότι θα έπρεπε να υπάρχει πρόβλεψη για τους ανθρώπους που δουλεύουν όντως έξω να μην δουλεύουν όταν έχει τέτοιες θερμοκρασίες, γιατί είναι μη βιώσιμη η συνθήκη, έχω την αίσθηση. Αυτά είχα να πω για τον καύσωνα, δεν θέλω να επεκταθώ παραπάνω, γιατί παιδιά έχουν γίνει, όπως σας είπα, πάρα πολλά πράγματα και κάπως πρέπει να καταλάβετε ότι η καλοκαιρινή είναι άσια. Αν για κάτι θα σας μιλάει όλο το καλοκαίρι, θα είναι για τις συναυλίες που θα πηγαίνει ή για τα θέατρα ή τέλος πάντων για διάφορα έτσι καλλιτεχνικά events. Οπότε το πρώτο πράγμα που θέλω να πω στο σημερινό podcast, αν έχετε μείνει μαζί μου μέχρι τώρα και δεν έχετε ήδη πάθει κάποια φρίκη, ας πούμε, και έχετε εγκαταλείψει το podcast, είναι ο χελμός, παιδιά. Πήγα στο χελμό φέτος, πρώτη φορά στα χρονικά. Από πέρυσι είχα καταλάβει ότι είναι έτσι λίγο thing, γιατί είχε πάει η φίλη μου η Χρύσα, η οποία φίλη μου Χρύσα πηγαίνει σε ό,τι γίνεται viral, πηγαίνει η Χρύσα πρώτη, ρε παιδί μου. Από εκεί καταλαβαίνω ότι κάτι έχει πέρασει, από το ότι η Χρύσα το δοκιμάζει. Τέλος πάντων, και πάει η Χρύσα πέρυσι, μου λέει: καλά, Νάσια, πρέπει να έρθεις, είναι φανταστικά, είναι τέλεια κτλ. Φέτος είχα δει και το line-up και μου άρεσε, γιατί ήταν Βασίλης Παπακοσταντίνου, Θανάσης Παπακοσταντίνου, είχε εκεί η Μαρίνα Σπανού, η Ιουλία Καραπατάκη, είχε Villagers, είχε Αλκίνο. Καλά, τον Αλκίνο πήγα να ξεχάσω, σας παρακαλώ, ήταν ο καλύτερος. Τέλος πάντων, είχε πολλά ονόματα που μου αρέσαν, τέλος πάντων. Η ιστορία ξεκινάει από το ότι κάπως έχω φάει ένα καινούριο κόλλημα τελευταία. Δεν θα το πιστεύετε. Θα λέτε: αποκλείεται. Η Νασούλα να έχει φάει κόλλημα. Αποκλείεται. Είναι αλήθεια, παιδιά, έχω φάει ένα καινούριο κόλλημα. Το κόλλημα μου έχει ονοματεπώνυμο για ακόμα μια φορά. Λέγεται Ορέστης Ντάντος.
Αυτό το τραντς είναι κάτι καινούριο. Το έχω λανσάρει μάλλον μόνη μου. Δεν ξέρω. Το έχω ξανακάνει νομίζω σε κάποιο podcast. Εν πάση περιπτώσει. Παιδιά, ο Orestes Dantos είναι ο μεγάλος μου καινούριος έρωτας. Ο καινούριος μου μεγάλος έρωτας, δεν ξέρω, πάρτε το πώς θέλετε. Είναι ένας τύπος ο οποίος έπαιζε στο σπίτι μου πάρα πολλά χρόνια τώρα. Γιατί τον άκουγε ο αδερφός μου εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Γεια σου, Μπρούλη, αν μας ακούς. Σου αφαιρώ το επόμενο κομμάτι. Και παιδιά, ναι, λοιπόν, ο Νίκος άκουγε Orestes Dantos τύπου, ξέρω εγώ, πριν 10 χρόνια, όσο μέναμε μαζί, εδώ πέρα στην Αθήνα. Και εμείς κάπως λίγο τον κοροϊδεύαμε με την αδερφή μου. Λέμε πω ότι ποιον έχει ανακαλύψει πάλι, ρε φίλε. Ο Νίκος εντωμεταξύ αυτό που κάνει, που το κάνω και εγώ εντωμεταξύ, είναι ότι βρίσκει, ρε παιδί μου, κάποιον στο YouTube. Και αν του αρέσει, άσημος, τον ξέρει η μάνα του, δεν τον ξέρει, τον ακολουθεί για πάντα μετά. Είναι σφάση, αφού μου αρέσει, ρε παιδί μου, τον ακολουθώ. Το κάνω κι εγώ αυτό. Αλλά γενικά όταν το κάνει ο άλλος δίπλα σου και εσύ δεν είσαι σε mood να ανακαλύψει ένα νέο καλλιτέχνη, μπορεί να αρχίσει να τον κοροϊδεύει, ρε παιδί μου, ότι ωραία πάλι ακούς αυτόν που τον ξέρει μόνο εσύ, ας πούμε, και είναι φίλος σου. Που το λέω εγώ αυτό εντωμεταξύ που είμαστε η site specific. Που εντάξει, δεν το λες και ότι μας ξέρετε, αλλά κατάλαβες. Εν πάση περιπτώσει, παρένθεση εδώ να κάνω μια αυτοδιαφήμιση να σας πω ότι έχουμε τη μουσική μας μπάντα, τη site specific. Μπορείτε να μπείτε να μας βρείτε και να μας ακούσετε και στο Spotify και στο YouTube. Εμένα και τη φίλη μου τη Στέλλα. Είμαστε πολύ καλές. Σταματάω, παιδιά. Έχω κριντζάρει ήδη με τον εαυτό μου σε αυτό το επεισόδιο, συγγνώμη. Συνεχίζω λίγο την ιστορία για τον Orestes Dantos. Οπότε, ναι, εμείς λοιπόν κράζαμε λίγο τον Νίκο, τέλος πάντων τότε ότι και καλά, μα τι είναι αυτά που ακούς και είναι και ψιλοκατάθλιψη, τι είναι αυτά τώρα, σε παρακαλώ. Το ίδιο το έλεγα και του Φίβου Δελβοριά, για να μην παρεξηγήσεις, Ορέστη μου. Συγγνώμη, έτσι, δεν θέλω να παρεξηγήσει εδώ πέρα. Το ίδιο το έλεγα για το Φίβο, που ο Φίβος είναι η νούμερο 1 λατρεία μου. Τέλος πάντων. Και τα έφερε έτσι η μοίρα. Το περίμενα ότι θα συνέβαινε κάποια στιγμή, γιατί αυτή είμαι εγώ που όντως τα πρώτα μου συμπεράσματα συχνά είναι λάθος. Τα έφερε έτσι η μοίρα και ο Orestes Dantos θα εμφανιζόταν πρώτος στο Χελμό φέτος. Παρασκευή δηλαδή, ξέρω εγώ, 8 η ώρα το απόγευμα. Εγώ λοιπόν αποφασίζω ότι ρε εσύ, αφού έχω ακούσει 2-3 τραγουδία του και μου ψιλοάρεσαν όντως, δηλαδή ο Νίκος μας έβαζε σε διάφορα events. Ξέρω εγώ, όταν πηγαίναμε εκδρομή με το αυτοκίνητο ή όταν κάναμε μάζοξη στα μπέλη στο Ηράκλειο, μας έβαζε αυτός να παίζει στο ηχείο Orestes Dantos. Που εντάξει, ρε παιδί μου, θα μπορούσα να πει ότι θα μπορούσα να βρω και κάτι πιο φαν να βάζω ή κάτι πιο, δεν ξέρω, κοντά στη φάση, ξέρω εγώ, της ευρύτερης παρέας και όχι αυτό που αρέσει μόνο σε σένα. Αλλά αυτός έβαζε, ρε παιδί μου, Orestes Dantos και ξέρεις, κάπως όλο το show ήξερε από πριν τον Orestes Dantos, πριν το νερό στη βάρκα, πριν τα κούνια για καρφιά, τον ξέραμε εμείς αυτόν. Λοιπόν, και οπότε ήξερα 2-3 τραγούδια του, μου άρεσαν όντως. Απλά όντως δεν είχα κάτι να ακούσω τους δίσκους του κτλ. Παιδιά, εντάξει, ήταν θέμα χρόνου, έγινε, γιατί λέω αφού θα πάω να τον δω τον άνθρωπο και μου είχε πει και ο Νίκος, πω είσαι πολύ τυχερή που θα πας να τον δεις και ζηλεύω και δεν ξέρω τι. Και λέω, ωραία παιδιά, θα μπω στο Spotify να ακούσω τους δίσκους και τους βάζω με τη σειρά, όπως κάνω πάντα. Και παιδιά, έχω φάει ένα κόλλημα. Δεν καταλαβαίνετε. Καταρχήν έχει αυτός ο τύπος ένα δίσκο που λέγεται Προσάναμα. Είναι πάρα πολύ ωραίος δίσκος, είναι ο αγαπημένος μου. Τον ακούω συνέχεια τώρα, αυτή την περίοδο τον ακούω απλά συνέχεια. Τύπου κάθε μέρα ακούω Προσάναμα. Και ένα άλλο αγαπημένο μου τραγούδι είναι το Κάνω ό,τι μπορώ. Και καταλαβαίνετε ότι αυτό το τραγούδι μιλάει για μένα. Μόνο για μένα έχει γραφτεί. Ταυτίζομαι πάρα πολύ γιατί λέει ότι τόσα μπορώ και τόσα κάνω και ό,τι μπορώ είναι ό,τι κάνω. Έτσι. Και κάπου εκεί θέλω να ξέρετε ότι η Νασούλα, αν κάτι κάνει σε αυτή τη ζωή, είναι ό,τι μπορεί. Και πρέπει να το ξέρετε αυτό για να με δικαιολογείτε, γιατί κάνω πραγματικά ό,τι καλύτερο μπορώ και τι να κάνει. Τέλος πάντων, αυτό το τραγούδι του μεταξύ, θα σας πω τώρα, συγγνώμη, έχει κάποιους πολύ ωραίους στίχους. Δεν θα φάω τώρα πολύ χρόνο από το podcast για να σας πω, αλλά θα σας πω μόνο ότι δεν φτάνει μια ζωή να βαρεθώ ουρανό και να χορτάσω φιλί. Και άμα δεν είναι πολύ, τότε δεν είναι αρκετό. Και ποτέ δεν είναι πολύ, ποτέ δεν είναι αρκετό. Το πιάσατε. Εν τω μεταξύ, για να καταλάβετε πόσο πολύ συνδέονται όλα στο μυαλό μου, αυτό το τραγούδι έχει και ένα reference μέσα στον Παυλίδη. Αναφέρει, ρε παιδί μου, έναν Παύλο και λέω, ρε παιδιά, σε ποιον Παύλο θα αναφέρετε? Εν τω μεταξύ, όλο το τραγούδι είναι στυλ Παυλίδης. Δηλαδή, σου βγάζει έτσι ένα vibe Παυλίδη. Αλλά εγώ λέω, κάτσε ρε, να γκουγκλάρω λίγο το στίχο, να καταλάβω σε ποιον αναφέρεται όντως. Γιατί, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, παρότι όντως μου είχε πάει το μυαλό στον Παυλίδη, αυτό που σκέφτηκα όταν άκουσα το στίχο με τον Παύλο, τέλος πάντων, σκέφτηκα το Σιδηρόπουλο. Οπότε άρχισα να γκουγκλάρω Σιδηρόπουλο, τραγούδι, Dantos, ιστορίες και αυτά. Και έκανα την έρευνά μου. Τελικά προφανώς πήγε λάθος αυτό. Γιατί ήταν reference όντως σε ένα τραγούδι του Παυλίδη. Είναι βασικά Ξύλινα Σπαθιά, το Καράβι. Τέλος πάντων, παιδιά, ναι, πολύ ωραίο τραγούδι. Μπορείτε να το βάλετε να το ακούσετε λοιπόν. Και το Καράβι να ακούσετε, αλλά και το Κάνω ό,τι μπορώ, που είναι πολύ ωραίο. Τέλος πάντων, να μην τα πολυλογώ. Καλό και αυτό. Έχω συνοηθεί με τη δουλειά εγώ να φύγω λίγο νωρίτερα, να φύγω τύπου 1 ώρα νωρίτερα, για να φύγω 5:30 αντί για 6:30 από τη δουλειά. Έτσι ώστε. Ακούστε τώρα τι μεγαλειώδες σχέδιο. Να προλάβω τον Orestes Dantos που βγαίνει στις 8 στα Καλάβρητα, έτσι. Ο Χελμός, για όσους δεν ξέρουν, είναι ένα βουνό στα Καλάβρητα. Παιδιά, ξεκινάμε όντως από την Αθήνα εμείς, 5:30 Νταν, με τη Στεφανία τη φίλη μου. Γεια σου Στεφανία, να μας ακούς. Σου αφιερώνω το επόμενο κομμάτι. Και όλα τέλεια οργανωμένα, να έχουμε τα ηχεία μας, να έχουμε τους καφέδες μας, να έχουμε τις θηροπιτές μας, τα κουλουράκια μας, όλα. Είμαστε τώρα έτοιμες για εκδρομή. Και κάπου εκεί γύρω στην Αττική Οδό, παιδιά,
Επειδή ήταν και το τρίμερο βασικά, έφταιγε και αυτό, το παραδέχομαι. Είναι και ο χελμός από μόνος του όμως που έχει γίνει πολύ δημοφιλής στα φεστιβάλ. Οπότε κάπως βρήκαμε κίνηση. Εκεί θέλω να το πάω. Αλλά όταν σας λέω βρήκαμε κίνηση, παιδιά, αντί να κάνουμε τη διαδρομή σε 2,5 ώρες, 2 ώρες και 45 λεπτά που είναι, ξέρω εγώ, κανονικά τα Καλάβρητα, παιδιά την κάναμε τύπου σε 5 ώρες. Φτάσαμε στα Καλάβρητα. Και παραπάνω βασικά, τι λέω. Ρε, φτάσαμε στα Καλάβρητα 11 και 20, κάτι τέτοιο, 11 και 20. Ευτυχώς είχαμε κλείσει να μείνουμε σε ένα μέρος που ήταν ακριβώς εκεί από όπου περνούσε το λεωφορείο για να σε πάει στο βουνό του Χελμού. Οπότε εντάξει, φτάσαμε τελικά 12 η ώρα, ας πούμε, πάνω στο Χελμό. Καλή ώρα για να φτάσει σε ένα φεστιβάλ, θα έλεγε κανείς. Και όπως καταλαβαίνετε, τον Ορέστη δεν τον πρόλαβα. Ούτε τη Μαρίνα Σπανού πρόλαβα. Πρόλαβα το Χαρούλη, που ήταν πολύ καλός, έχω να πω. Γιατί είχα να τον δω και το Χαρούλη 10 χρόνια live. Και δεν ξέρω, με πιάσε μια νοσταλγία. Έχει και πολύ ωραία φωνή, ρε παιδιά, ο τύπος. Και είναι και πολύ γλυκούλης ο Χαρούλης. Σταμάτα για τη συναυλία κάθε φορά που κάποιος λιποθύμαγε. Εν τω μεταξύ, εκείνη την ώρα καταλαβαίνετε ότι ο κόσμος είχε ήδη εκστασιαστεί. Δηλαδή, υπήρχαν κάποιοι που ήταν μεθυσμένοι, υπήρχαν κάποιοι που ήταν έτσι λίγο κουρασμένοι. Υπήρχαν γενικά σκηνικά, ρε παιδί μου. Δηλαδή, έβλεπες ότι ο κόσμος ήταν ξέφρενος. Ωραίος κόσμος. Τέλος πάντων. Οπότε, τι ήθελα να πω, ναι, πάει ο Ορέστης, τον χάσαμε με τα πολλά. Δεν πειράζει όμως. Εγώ γνώρισα τον Ορέστη σε κάθε περίπτωση. Οπότε αυτό είναι που αποκόμισα από την προσπάθειά μου να πάω να τον δω. Δεν πειράζει. Γιατί σημασία έχει το ταξίδι. Τη Μαρίνα Σπανού. Συγγνώμη, όχι εντάξει. Δεν το έκανα αυτό το αστείο. Τέλος πάντων, και παιδιά, το άλλο που θέλω να πω για εκείνη την ημέρα, γιατί αυτή η ημέρα γενικά ήταν κάπως μεγάλη για μένα και έληξε και με έτσι ένα μεγαλειώδη τρόπο. Θα έλεγε κανείς. Θα σας εξηγήσω τώρα. Λοιπόν, εμείς θα πηγαίναμε λοιπόν στο Χελμό με τη φίλη μου τη Στεφανία και με άλλα 3 παιδιά. Την Χρύσα, το Χρήστο και την Ελένη. Φίλοι μας όλοι. Και είχαμε, όπως σας είπα και πριν, κλείσει ένα δωμάτιο να μείνουμε όλοι μαζί, τέλος πάντων, εκεί κάτω από το Χελμό, όχι στο κάμπινγκ του Χελμού. Θα σας πω μετά για το κάμπινγκ του Χελμού. Τι έμαθα δηλαδή. Τέλος πάντων. Και είχαμε κλείσει όντως αυτό το δωμάτιο. Τα παιδιά ξεκίνησαν 1 ώρα αργότερα από εμάς, με δεύτερο αυτοκίνητο από την Αθήνα. Οπότε καταλαβαίνετε ότι φτάσανε, ξέρω εγώ, και 1 η ώρα το βράδυ, ας πούμε. Και τελικά δεν ανέβηκαν ποτέ στο Χελμό την πρώτη μέρα. Ήταν σε φάση πτώματα και πέσανε να κοιμηθούν. Μέχρι που γύρισα εγώ στο σπίτι, βέβαια. Θα σας πω. Λοιπόν, εγώ γυρνάω σπίτι μαζί με τη Στεφανία 4 ώρα το πρωί, ρε παιδί μου. Κάπου εκεί τελειώνανε γενικά κάθε μέρα οι συναυλίες. Γυρνάμε σπίτι 4 ώρα το πρωί. Είμαστε σε φάση πόσο ωραία έχουμε περάσει. Θεέ μου, ήταν φανταστικά, δεν ξέρω, πάρα πολύ ωραία. Και παρατηρώ εγώ στον καθρέφτη εκεί του δωματίου ότι το χέρι μου έχει μια πολύ περίεργη κόκκινη γραμμή που ξεκινούσε από ένα κουνούπι και κατευθυνόταν προς το μασχάλι μου. Θα σας πω τι συνέβαινε. Λοιπόν, παιδιά, εμένα πριν 3 μέρες από εκείνη την ημέρα με είχε τσιμπήσει ένα κουνούπι. Ένας κόνοψ. Λοιπόν, και τι είχε γίνει. Αυτό το κουνούπι πρέπει να ήταν μολυσμένο, γιατί με το που με τσίμπησε, εμένα γενικά με αγαπάνε τα κουνούπια, αυτό το έχω αποδεχτεί τόσα χρόνια, είναι Αλλά παιδιά, με το που με τσίμπησε, έκανε κατευθείαν, ρε παιδί μου, γύρω-γύρω έτσι ένα κόκκινο κύκλο, ας πούμε. Θα μπορούσε να μην είναι και κουνούπι βασικά, δεν το έχω ψάξει ιδιαίτερα. Ευτυχώς τώρα μου έχει περάσει, οπότε δεν χρειάστηκε να το ψάξω περαιτέρω. Εγώ λοιπόν, επειδή είμαι αυτή που είμαι, κάπως ανέβαλα να βάλω φενιστήλ, αλφές, φουσικόρτ και τέτοια. Ήμουν σε φάση, ρε παιδί μου, κουνούπι είναι, θα περάσει, όλα καλά. Και παρόλα αυτά το όξινα παράλληλα. Παράλληλα το έξινα, γιατί είμαι αυτή που είμαι. Και 3 μέρες μετά λοιπόν στο Χελμό, και αφού είχα, ξέρεις, εκεί στη συναυλία υδρός, είχε και κρύο και φορούσα ζακέτα, οπότε τριβόταν αυτό εκεί πέρα. Γυρνάω λοιπόν και βλέπω αυτή τη γραμμή να έχει σχηματιστεί. Η οποία, παιδιά, ήταν πολύ τρομακτική, πρέπει να σας πω. Ήταν λίγο. Πώς κάνεις. Θυμάστε αυτό το παιχνίδι που παίζαμε παλιά όταν ήμασταν μικροί, που τρίβαμε ένα στο χέρι του άλλου και λέγαμε, ξέρω εγώ, περνάει τώρα ένα μυρμικάκι. Και τσιμπούσαμε σε όλο το χέρι του αλλού, ρε παιδί μου, που παίζαμε μαζί του. Και περνάει το μυρμικάκι. Τώρα περνάει ένας ελέφαντας και βαρούσε στο χέρι του, ξέρω εγώ. Οπότε στο τέλος του παιχνιδιού το χέρι του αλλού του διπλανού σου ήταν πάντα, ξέρω, πρισμένο από το ξύλο. Καταλαβαίνετε τι θέλω. Κάπως έτσι ήταν, ρε παιδί μου, η εικόνα, δηλαδή δεν μ' άρεσε. Και είχα λίγο αναστατωθεί, δεν θα σας πω ψέματα. Λέω τη Στεφανία, ρε Στεφανία, το έχεις ξαναδεί αυτό? Μου λέει, ρε εσύ, όχι, δεν το έχω ξαναδεί. Αλλά εντάξει, μου λέει, δεν θα είναι και κάτι. Κάτι θα, εκεί όντως θα μολύνθηκε, θα το δείξουμε αύριο και στη Χρύσα. Παρεμπιπτόντως, η Χρύσα, να σας πω εδώ, και ο Χρήστος και η Ελένη είναι και οι 3 γιατροί. Το ιατρικό μου team του Χελμού. Οπότε δεν θα μπορούσα να το αφήσω κι εγώ έτσι. Αλλά τέλος πάντων είχα στο μυαλό μου ότι ναι, Νάσια, ψυχραιμία, κοιμήσου, θα το δείξεις αύριο στη Χρύσα. Περνάει λίγο η ώρα, κοιμόμαστε με τη Στεφανία. Την ακούω, ρε παιδί μου, ότι έχει ξαπλώσει κι αυτή. Κλείνω το φως και εγώ μπαίνω στο Google και διαβάζω. Και λέω, να δω τι είναι αυτή η γραμμή, θα σκάσω. Δεν μπορώ, δεν το έχω ξαναδεί. Θέλω, παιδιά, μέσα στο πολυλογό, το Google μου έβγαλε ότι προφανώς αν δεν κάνω κάτι άμεσα, τύπου αν δεν μπορώ αντιβίωση, μάλλον θα πάθω σύψη και μπορώ να πεθάνω. Εντάξει. Δεν αστείευεσαι με αυτά. Συγγνώμη. Γιατί κάτι έγραφε εκεί για λεμφαγιώματα, για γραμμές που πηγαίνουν προς τον κοντινότερο λεμφαδένα, που στην περίπτωσή μου ήταν η μασχάλη μου. Και τέλος πάντων, παιδιά, με πιάνει όταν σας λέω ένας πανικός. Δηλαδή, είχα καιρό να αγχωθώ τόσο πολύ. Οπότε σκέφτομαι τώρα σε κλάσμα τα δευτερόλεπτα, τι να κάνω τώρα με τη Στεφανία, ρε φίλε. Πρώτη φορά με τη Στεφανία κοιμάμαι μαζί σε ταξίδι. Κρίμα να την ξυπνήσω, θα με περάσει για ηλίθεια, ξέρω εγώ. Τι να κάνω. Και την ώρα που το σκέφτομαι, ακούω τη Στεφανία να κουνιέται στο κρεβάτι. Που
εγώ πιστεύω κοιμόταν η κοπέλα, αλλά λέω δεν πειράζει. Δεν πειράζει, να είσαι στο ύψο σου. Εσύ την άκουσες. Οπότε άρπαξε την ευκαιρία για να σωθείς. Και τη λέω Στεφανία, σε πειράζει να ανοίξει λίγο το φως, να σου πω κάτι. Μου λέει Στεφανία, ανέρεση, άνοιξε το. Ανοίγω το φως και τη λέω Στεφανία, δεν μπορώ να το ξεχάσω τώρα. Και διάβασα αυτό. Και κοίτα, ξέρω εγώ. Και δεν είναι ίδιο με την εικόνα που δείχνει. Και μου λέει όντως, ξέρω εγώ, μοιάζει με την εικόνα. Αλλά εσύ, μήπως είναι λίγο υπερβολικό τώρα να αγχώνεσαι γι' αυτό. Και μήπως το δούμε το πρωί. Τη λέω εσύ, ξέρει τι σκέφτομαι όμως. Άμα είναι κάτι που πρέπει να κάνω τώρα και μήπως πρέπει να το δείξω τουλάχιστον στη Χρύσα. Μου λέει εσύ, η Χρύσα δεν κοιμάται. Η Στεφανία με τη Χρύσα δεν είχαν γνωριστεί καν ακόμα, γιατί είναι και οι δύο φίλες μου, αλλά από άλλες μεριές. Οπότε θα γινόταν και μια γνωριμία 4 η ώρα, 4:30 το πρωί. Καταλαβαίνετε, η Χρύσα έτσι πως θα ήταν, νευριασμένη δηλαδή και ξενυχτισμένη. Και η Στεφανία απ' την άλλη κουρασμένη σκέτο και κάπως αμήχανη, γιατί είχε μια τρελή δίπλα τη, ξέρω εγώ, να τη λέει για κουνούπια. Τέλος πάντων. Και εγώ επέμεινα, ρε παιδί μου, αρκετά. Μου λέει Στεφανία, okay, αν δεν μπορεί να κοιμηθείς, απλά πάρε την όντως τηλέφωνο, ρε παιδί μου. Παίρνω τηλέφωνο, η Χρύσα από το διπλανό δωμάτιο, ακούω το κινητό να χτυπάει και η Χρύσα δεν απαντάει. Και τη στέλνω μήνυμα, τη λέω Χρύσα, παρακαλώ, βγες έξω, είναι κάτι επίγον. Βγαίνει η Χρύσα, έρχεται η Χρύσα τώρα, η οποία είναι τέντη σοφύρωνο το επόμενο κομμάτι. Και τέλος πάντων βγαίνει η Χρύσα από το δωμάτιο και είναι σε φάση τώρα αναμαλιασμένη, παράλληλα ψιλονευριασμένη, γιατί είναι σίγουρη ότι έχω κάνει πάλι βλακεία. Τη Χρύσα εντωμεταξύ σε όλη μας τη φιλία την ξυπνάω συχνά για διάφορα πράγματα. Οπότε νομίζω ότι με έχει φοβηθεί το μάτι της λίγο. Και επίσης ότι ξέρει ποτέ δεν είναι σοβαρός ο λόγος, μάλλον. Τέλος πάντων, οπότε έρχεται λοιπόν στο δωμάτιό μας και ξέρεις, με κοιτάει με ένα ύφος τύπου σε μισό, ρε παιδί μου. Αλλά πες μου τώρα, πες μου, αφού με ξύπνησες, πες μου. Της λέω Χρυσά, ρε, τι είναι αυτό. Και της δείχνω το χέρι μου τώρα και το κουνούπι. Μου λέει Νάσια, είναι ένα κουνούπι. Και μετά κοιτάει τη Στεφανία και της λέει Στεφανία, εσύ, Στεφανία, εγώ μη Χρύσα, τι κάνεις. Και χαιρετιούνται και τα κορίτσια, γιατί είναι και έτσι κι αλλιώς η Χρυσά λίγο. Απ' την άλλη, δεν μπορεί να είναι αγενής, ρε πούμε, στον ξένο κόσμο. Εν πάση περιπτώσει, και τη λέω: Ρε Χρυσά, είσαι σίγουρη, μα εγώ διάβασα αυτό, διάβασα το άλλο, διάβασα εκείνο. Αρχίζει η Χρύσα με ψηλαφάει, κάνει εκεί μια εξέταση τώρα. Επιστημονική τουλάχιστον. Και μου λέει Νάσια, είμαι σίγουρη, δεν θα πεθάνεις, ξέρω εγώ, είναι απλά ένα κουνούπι, όντως είναι μολυσμένο. Θα σου δώσω τώρα να βάλεις φουσικόρτ, γιατί έχω μαζί μου ως σωστή επιστήμονας γιατρός. Έχω μου λέει και αμμονία, έχω και φουσικόρτ, έχω και τα πάντα. Έχω ό,τι θες, θα σου δώσω να τα βάλεις να τελειώνουμε. Και μου τα δίνει τέλος πάντων. Μου λέει να ξέρεις, έχω και κορτιζόνη σε χάπια σε περίπτωση που κάποιος χρειαστεί. Δεν μου έδωσε κορτιζόνη, εντάξει, δεν είναι τρελή. Εν πάση περιπτώσει, βάζω εγώ την αλφή μου, την επόμενη μέρα ξυπνάω, το δείχνω και στους άλλους δύο, για να πάρω και δεύτερη γνώμη φυσικά. Κάθε μέρα εντάξει, όσες μέρες είμαστε στο Χελμό, εγώ μιλούσα για αυτό το κουνούπι και είχα το ιατρικό team να συσκέπτεται κάθε μέρα να με ψηλαφάει εκεί, να είναι σε φάση Νάσια, ούτε σήμερα πεθαίνεις, ούτε σήμερα όλα καλά, προχωράμε, ξέρω εγώ. Οπότε ναι, αυτά είχα να πω για το κουνούπι μου, παιδιά. Χρύσα, θέλω να σε ευχαριστήσω δημόσια που κάπως ανέχεις, ρε παιδί μου, έτσι, δεν ξέρω, τους προβληματισμούς μου για αρχή. Και αυτό, σε αγαπώ, Χρυσά. Χρυσά, σ' αγαπώ. Αυτό. Και για να φύγω από το θέμα του κουνουπιού και για να μιλήσω λίγο γενικότερα για το Χελμό. Παιδιά, δεν ξέρω, εγώ στο Χελμό κατάλαβα ότι αν έχω γεννηθεί για ένα λόγο, αυτός είναι για να πηγαίνω έτσι σε ωραία φεστιβάλ και να ακούω μουσική όλη μέρα, κάθε μέρα. Ή τουλάχιστον 3 φορές, ξέρω εγώ, το μήνα, ένα τρίμερα και να είμαι σε ένα φεστιβάλ εκεί πέρα και να περνάω καλά, κατάλαβες. Γιατί, παιδιά, ειλικρινά υπήρξαν στιγμές εκεί στο φεστιβάλ που αισθανόμουν τέτοια ευτυχία. Λέω, αποκλείεται τώρα να είμαι τόσο χαρούμενη. Είχα πολύ καιρό να το νιώσω, ρε παιδί μου, αυτή την πληρότητα. Την ευτυχία του να είσαι απλά κάπου και να περνάς τόσο καλά. Παιδιά, θα σας πω απλά το πρόγραμμα. Εμείς ξυπνούσαμε το πρωί, ξέρω εγώ, τύπου 12 η ώρα, χαλαρή. Και τρώγαμε πρωινάρα στο σπίτι. Είχαμε νοικιάσει αυτό το σπίτι, ας πούμε, και είχαμε πάρει, ξέρεις, τόστ και τέτοια από το σούπερ μάρκετ και φτιάχναμε στο σπίτι πρωινό, τρώγαμε. Μετά πηγαίναμε και για μια καφεδάρα έξω στα Καλάβρητα, στην πλατεία, όπου ήταν φανταστικά. Είχε βέβαια ψιλοκαύσωνα εκεί, αλλά ήταν φανταστικά. Και μετά γύρω στις 6 ανεβαίναμε πάνω στο βουνό με το λεωφορείο. Το φεστιβάλ του ήταν full οργανωμένο σε αυτό το κομμάτι. Γιατί είχε ένα λεωφορείο το οποίο σε ανεβοκατέβαζε τύπου συνέχεια. Αλλά τύπου συνέχεια, δηλαδή δεν περίμενες ποτέ πάνω από, ξέρω εγώ, 10 λεπτά για να ανέβεις. Και ήταν 20 λεπτά επειδή μου διαδρομή, ανέβαινες πάνω, όπου και 6 ώρα όντως αρχίζανε τα διάφορα acts. Είχε, ξέρω εγώ, stand-up comedy, είχε, πώς το λένε, lives από νωρίς. Και παιδιά, πάνω στο Χελμό τώρα, ένα τοπίο φανταστικό που εγώ κατάλαβα από ένα σημείο και μετά, μου το είπε δηλαδή η Στεφανία, δεν το κατάλαβα μόνο μου, ότι εκεί που βρισκόμασταν και πατούσαμε τα πόδια μας, το χειμώνα έχει χιόνια και περνάνε τα σκι. Γιατί κάνουν σκι οι άνθρωποι, κατάλαβα. Περνάνε εννοώ τα παγοπέτριλα, δεν ξέρω πώς λέγονται, καταλάβατε. Τέλος πάντων, και κάπου εντυπωσιάστηκα με αυτό, ήταν πολύ ωραία. Και παιδιά, έχω να πω ότι υπήρχε μια στιγμή, πολύ συγκεκριμένα, θυμάμαι, που ήμασταν το βράδυ πάρα πολύ κουρασμένες και κουρασμένοι βασικά, όλη η παρέα. Και είχε μόλις τελειώσει ο Βασίλης Παπακοσταντίνου. Ήταν φανταστικός, ξέρω εγώ. Εγώ κάτι έπαθα και με τον Βασιλή αυτή τη φορά. Μου φάνηκε έτσι πάρα πολύ. Εντάξει, δεν θέλω να πω. Αλλά μου φάνηκε γενικά έτσι πολύ γλυκούλης. Μου άρεσε πολύ. Μου άρεσε. Αυτά ήθελα να πω. Προχωράω, συγγνώμη, δεν θα μιλήσω για τον Βασίλη Παπακοσταντίνου τώρα. Δεν θέλω να το κάνω αυτή τη στιγμή. Εν πάση περιπτώσει. Και έχει τελειώσει λοιπόν ο Βασίλης. Έχουμε περάσει φανταστικά. Και θα βγαίνανε οι villagers αμέσως μετά, ρε παιδί μου. Αλλά πάντα υπήρχε, ξέρω εγώ, τύπου 1/4, 20 λεπτά, σαν διάλειμμα μεταξύ των δύο καλλιτεχνών. Οπότε εμείς αυτό το μεσοδιάστημα
είχαμε ξαπλώσει στο λόφο, σε ένα σημείο τώρα φαντάσου που ξέρω εγώ είσαι ξαπλωμένος, αλλά έχεις επίγνωση του τι γίνεται στη σκηνή, η οποία είναι αρκετά μακριά, αλλά ρε παιδί μου ψιλοβλέπεις κιόλας. Δηλαδή έχει κλείσει ο λόφος, οπότε εσύ έτσι όπως ξαπλώνεις, είσαι σαν να είσαι ρε παιδί μου ξαπλωμένος σε μια. Δεν ξέρω, στην καρέκλα του ψυχολόγου, δεν ξέρω πώς να το πω. Στην ξαπλώστρα, δεν ξέρω παιδιά. Πάντως καταλάβατε νομίζω. Σταματάω τις παρομοιώσεις εδώ πέρα, καταλάβατε. Και είμαι λοιπόν ξαπλωμένη, αγκαλιά με τα κορίτσια και κοιτάμε τα αστέρια. Είχε φούλα αστέρια εκεί πέρα. Εν τω μεταξύ έκανε και κρύο. Είχε δηλαδή το βράδυ, τι να σου πω, 10 βαθμούς κάτω από ό,τι είχε στο κέντρο. Οπότε είχαμε ζακέτες, πουλόβερ και τέτοια. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Και κοιτούσα λοιπόν τα αστέρια και περίμενα απλά να αρχίσει το επόμενο άκτρε, παιδί μου. Και ήμουν σε φάση πόπο, αυτό τώρα είναι σούπερ που ζω. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που ζω τώρα. Τέλος πάντων, και θέλω να σας πω να βρείτε τέτοια πράγματα στη ζωή σας που σας γεμίζουν και να τα κάνετε. Και εγώ θέλω να πάω και σε άλλα φεστιβάλ, όχι φέτος, αλλά του χρόνου. Ρε παιδί μου, από του χρόνου πάλι να ξαναπάω. Να είμαστε καλά να πάμε. Αυτό. Το τελευταίο που θέλω να πω για αυτό το φεστιβάλ δεν έχει να κάνει με το φεστιβάλ καθ' αυτό. Έχει να κάνει, παιδιά, με το Θανάση Παπακοσταντίνου και τους Αούγκανους. Θα σας εξηγήσω γενικά σε τι αναφέρομαι. Αλλά μάλλον θα έχετε καταλάβει. Παιδιά, λοιπόν, ακούστε. Το κοινό τώρα του Χελμού ήταν ένα πολύ καλό κοινό, κατά τη γνώμη μου. Γιατί είχε όλες τις ηλικίες. Είχε, ξέρω εγώ, από πολύ μικρά παιδάκια μέχρι, ρε παιδί μου, 70χρονους χαλαρούς τύπους που είχαν έρθει με τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους και αράζαν εκεί πέρα. Και γενικά δεν ήταν αυτό το φασιλίκι, το ανεξέλεγκτο που μπορεί να συναντήσεις, ρε παιδί μου, όντως σε μια συναυλία του Θανάση. Ήταν mix grill η κατάσταση. Καταλάβατε. Είχε απ' όλα. Και εμένα αυτό μου άρεσε πολύ και μπορούσα, ρε παιδί μου, να ταυτιστώ με όσους ήθελα και να είμαι cool, ξέρω εγώ. Αλλά, παιδιά, θα σας πω τι έγινε. Όταν βγήκε να τραγουδήσει ο Θανάσης. Γενικά, ο Χελμός είναι δάσος, έτσι. Είναι, τέλος πάντων, περιτριγυρισμένος μάλλον από δάσος. Και γενικά, όταν είναι και η θερμοκρασία πολύ ψηλή, είναι, δεν ξέρω, νομίζω αυτονόητο. Είναι κοινή λογική. Πρέπει να είσαι Αούγκανος για να το καταλαβαίνεις. Δεν ανάβουμε φωτοβολίδες, παιδιά. Πρέπει να σας πω. Υπάρχει εντωμεταξύ το τέλειο meme ότι τώρα που ο Θανάσης βγαίνει λίγο στη σύνταξη, ρε παιδί μου, με έναν τρόπο και δεν θα ξαναεμφανιστεί, ότι οι φασέοι ανάβουν φωτοβολίδες στο σπίτι τους ή κυκλοφορούν στην Αθήνα, μην ξέροντας τι να κάνουν τη φωτοβολίδα τους, ρε παιδί μου. Τέλος πάντων. Ναι, αυτό είναι. Λοιπόν, νομίζω ότι ο Θανάσης έχει χειρότερο κοινό από αυτό που το αξίζει στην πραγματικότητα. Και είναι πολλοί κόσμος που, ρε φίλε, δεν σέβεται τίποτα και δεν σέβεται ούτε τον ίδιο τον Θανάση. Και εμένα αυτό με ενοχλεί πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Γιατί ο άνθρωπος είπε 3 φορές κυριολεκτικά μην ανάψετε φωτοβολίδα. Και κυριολεκτικά την πρώτη φορά που το είπε, ενώ δεν είχαν ανάψει ακόμα, στο επόμενο τραγούδι, γιατί αυτός ήξερε προφανώς ότι ακολουθούσε ο Διάφανος, που στο Διάφανο πάντα ανάβουν φωτοβολίδα. Οπότε, επειδή το ήξερε, τους προειδοποίησε. Τους λέει απαγορεύεται βασικά. Και επίσης ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Παιδιά, σαν να μην τον άκουσαν. Δηλαδή, απλά συνέχισαν να ανάβουν κανονικά τις φωτοβολίδες εκεί πέρα. Λες και είμαστε στο γήπεδο, λες και δεν ξέρω, ρε παιδιά. Δεν ξέρω πότε έγινε cool αυτό το πράγμα να ανάβουμε φωτιά στη συναυλία. Δεν είναι cool αυτό. Επίσης, δεν είναι cool να πετάς κρασιά και τσίπουρα ο ένας στον άλλο, παιδιά. Αυτό δεν είναι cool. Αυτό είναι ηλίθιο. Και επίσης, όταν έχει και 15 βαθμούς εκεί πέρα που βρίσκεσαι, κάνει κρύο, ρε εσύ. Δηλαδή, εγώ κρύωνα. Όταν με λούζανε από ένα σημείο και μετά, δεν μπορούσα να το διαχειριστώ. Λέω ότι ήρθα εδώ να πάθω πνευμονία. Αούγκανε. Πάνω σε αυτό, είχαμε πάει με τη Στεφανία πάλι στη συναυλία του Θανάση το Μάιο, κάπου στο Θέατρο Βράχων, νομίζω ήταν. Δεν θυμάμαι που ήταν. Τέλος πάντων. Και παιδιά, εκεί πέρα είχε γίνει το εξής σουρεάλ σκηνικό. Δεν ήταν στο Θέατρο Βράχων, τώρα θυμήθηκα, ήταν στην Νίκαια. Και εκεί που είμαστε ωραία και καλά και περνάμε τέλεια, ξέρω εγώ, αρχίζουν κλασικά όντως τα σουρταφέρτα με τις φωτιές, με τα καπνογόνα, δεν ξέρω τι είναι εκεί, φωτοβολίδες, ό,τι θες είχαν έρθει μαζί τους. Τέλος πάντων, και αρχίζουν και πετάνε και κρασιά. Αλλά όταν σου λέω κρασιά, δηλαδή κρασιά, ρε φίλε, που βάφει το κρασί, ξέρω εγώ. Πέρα από το ότι βρωμάει, σκυλοβρωμάει, βάφει κιόλα. Τέλος πάντων, και είναι τώρα ένας τύπος, ο οποίος τον έβλεπε από πριν, ρε παιδί μου, ότι αυτός πετούσε τσίπουρα. Και γυρνάει σε κάποια φάση και τρώει πάρα πολύ κρασί στη μούρη. Το τρώει δηλαδή από το πισινό του, από κάποιον, δεν ξέρω. Του έρχεται κρασί και γυρνάει πίσω. Και αρχίζει τώρα ένα καντήλι στον από πίσω του την ώρα της συναυλίας, το οποίο παίζει να κράτησε συνολικά 20 λεπτά. Απλά να τσακώνονταν. Για να του λέει αυτός ότι εντάξει, ρε φίλε, και εμείς πετάμε, αλλά δεν πετάμε κρασί. Και λίγο σεβασμό. Και δηλαδή τι είναι το κρασί που το πετάς έτσι. Και εγώ δηλαδή μπορεί να πάθω τίποτα άμα μου έρθει στο μάτι το κρασί. Ενώ το τσίπρο δεν είναι πρόβλημα. Κάνα πρόβλημα. Και γενικά μια τέτοια κατάσταση. Και σκέψω ότι τελείωσε η συναυλία και αυτοί ξανατσακώθηκαν, ρε παιδί μου. Και πετάχτηκε μετά μια πολύ φυσιολογική κοπέλα. Και τους λέει, παιδιά, συγγνώμη, αλλά έχετε καταλάβει, το μην τσακώνεστε. Ενώ εγώ, ας πούμε, δεν ήθελα να φάω ούτε τσίπουρο ούτε κρασί. Ξέρω εγώ. Ενώ πετάτε και οι δύο. Και εσείς τσακώνεστε για το ποιος έφαγε τι, ας πούμε. Ενώ εγώ δεν θέλω να φάω τίποτα και είμαι αναγκασμένη να είμαι δίπλα σας, ας πούμε, που εσείς πετάτε και
δηλαδή, ως εμένα. Τέλος πάντων, και γενικά μου φάνηκε πάρα πολύ σουρεάλ και κάποια στιγμή μου φάνηκε και πολύ επαναστατικό ταυτόχρονα να συζητάμε έτσι την ώρα του live του Θανάση για το ότι δεν πρέπει να πετάμε κρασιά ο ένας τον άλλο. Τέλος πάντων, έχω να πω σε αυτό το κοινό ότι πραγματικά σας λυπάμαι, γιατί δεν έχετε καταλάβει τίποτα ούτε από τη μουσική του Θανάση, ούτε από το τι σημαίνει σεβασμός στον καλλιτέχνη που μου απευθύνεται και μου ζητάει ότι και για λόγους υγείας, το είπε δηλαδή και στο live που βρισκόμουν, και για λόγους υγείας, ότι και για λόγους φωτιάς και κινδύνου πυρκαγιάς κτλ. Μην το κάνετε. Είναι πολύ απλό. Και εσύ απλά τον γράφεις επειδή εσύ έχεις αποφασίσει ότι θα ξυπνήσεις και θα έρθεις στο χελμό με τις φωτοβολίδες σου. Επειδή είσαι ηλίθιος, ρε φίλε, γι' αυτό μόνο. Εντάξει, ξέρω εγώ. Συγγνώμη τώρα για το rant, συγγνώμη για τα νεύρα, αλλά. Εδώ που τα λέμε, κάπου όπα, έτσι. Είμαστε κι εμείς εδώ πέρα, παιδιά. Δεν είστε μόνοι σας. Εντάξει, αυτό. Αυτά ήθελα να πω για το χειμώνα, παιδιά, και σε άλλα με υγεία, θα πω εδώ. Έχω να σας πω ότι το επόμενο Σαββατοκύριακο από αυτό, γιατί είμαι και λίγο χωριογύρα τελευταία, πήγα στην Καλαμάτα, όπου έπαθα μία μαγεία, έναν έρωτα με την Καλαμάτα. Που δεν είχα ξαναπάει προς τα εκεί. Είχα και όλα στο μυαλό μου ότι όλα αυτά είναι κοντά. Τι Μάνη, τι Καλαμάτα, τι Λιμένη. Έλεγα, αυτά όλα σε μια μέρα γίνονται. Και μου λέει ο Αλέξανδρος, Νάσια. Δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Το ένα πόδι από το άλλο απέχει και 3 ώρες. Λέω, τι, 3 ώρες, όπα. Μισό λεπτό. Και τελικά πήγαμε μόνο Καλαμάτα, ρε παιδί μου, και εκεί στα γύρω-γύρω, δηλαδή Καρδαμίλη, ιστορίες και τέτοια. Πύλο και αυτά. Καλά, ήταν φανταστικά. Δεν ξέρω, εγώ κάπως μαγεύτηκα από τα τοπία και από τη θάλασσα και από τον τρόπο ζωής στην Καλαμάτα. Μου φάνηκε μια πολύ βιώσιμη πόλη να ζεις, γιατί είχε τη θάλασσα που όμως είναι καθαρή και δίπλα στο σπίτι σου, όπου και να μένεις, ρε παιδί μου, απλά παίρνεις τα πόδια σου και πηγαίνεις και κολυμπάς. Είναι φανταστικό αυτό το πράγμα. Ενώ παράλληλα είναι μια πολύ μεγάλη πόλη, δηλαδή δεν είναι ότι είναι, ξέρω εγώ, χωριό. Είναι πολύ μεγάλη πόλη. Τέλος πάντων, φανταστική η Καλαμάτα. Απλά επειδή έχω πολλά να πω, δεν θέλω να επεκταθώ ιδιαίτερα τώρα στην Καλαμάτα και θα σας πω μόνο ότι θα ξαναπάω πάρα πολύ σύντομα σίγουρα, γιατί απλά με μάγεψε. Ήταν φανταστικά. Επίσης, τι ωραία πρόσβαση, ρε παιδί μου. Ήταν πανεύκολο, δηλαδή απλά μπαίνεις στην εθνική και φτάνεις. Τσουπ. Ορίστε. Πάρα πολύ ωραία. Μου άρεσε πολύ, μου άρεσε πολύ. Μπράβο σας, παιδιά. Και μπράβο και στο Δήμο της Καλαμάτας, γιατί ήταν πάρα πολύ καθαρά τα πάντα. Και επίσης, έχω να πω, παιδιά, ότι επειδή η μάντζα μου και επειδή όλοι το ξέρετε αυτό πια, και λογικά θα θυμάστε ότι μου είχαν κλέψει το κινητό μου. Το θυμάστε λογικά, κάπου στο μετρό. Και ήμουνα τέλος πάντων για πολύ καιρό με μια μπακατελίτσα που είχαμε από το 2017 εδώ πέρα στο σπίτι και την είχα τέλος πάντων στην μπακατέλα. Έκανε τη δουλειά της όσο άντεξε στα χέρια μου, γιατί παιδιά την αποτέλειωσα. Θα σας πω τι έγινε. Ήμουν στη δουλειά και έχω την μπακατέλα μου τέλος πάντων κανονικά. Μου στέλνει ένα μήνυμα και μου λέει, σε παρακαλώ. Όποτε μπορεί, άκου το καινούριο τραγούδι, ξέρω. Μου είχε στείλει ένα τραγούδι να το ακούσω. Πάω να ακούσω το τραγούδι, παιδιά, και μου πέφτει το κινητό από τα χέρια. Απλά μου πέφτει, δηλαδή ήταν απλά γλίστρισε, ρε παιδί μου, από ένα ύψος 40 εκατοστών. Η οθόνη είχε ήδη κάπως πάσει, ρε παιδί μου. Δηλαδή είχε διάφορα ραγίσματα εκεί, δεν του είχα βάλει και θήκη. Ήμουν και σε μια άρνηση να του βάλω θήκη, γιατί λέω, παιδιά, εντάξει, όσο κρατήσει, μετά θα πάρω καινούριο. Έλα όμως που αυτό όντως δεν κράτησε. Αλλά εγώ μετά δεν είχα λεφτά να πάρω καινούριο, γιατί εγώ τώρα πρέπει να πληρώσω ΦΠΑ και εύκα. Και γενικά, όπα. Δεν θέλω να πάρω τώρα κινητό, δηλαδή δεν είμαι σε αυτή τη φάση. Εν πάση περιπτώσει, και παιδιά, το κινητό κλείνει και δεν ξανανοίγει. Δηλαδή είναι σε φάση μαυρίζει η οθόνη κατευθείαν και δεν μπορώ ούτε να το κλείσω τελείως, γιατί ήθελε κάτι τέτοια εκεί, δεν ξέρω, ούτε να κάνω τίποτα άλλο. Δηλαδή δεν δούλευε η αφή, ρε παιδί μου. Και φτάνω στο σπίτι, βρίσκομαι με τον Αλέξανδρο έναν τρόπο να κλείσω το κινητό, το κλείνω. Όλα καλά. Και το επόμενο πρωί, σαν να μην τρέχει τίποτα, το κινητό από τα σκουπίδια οριακά, δηλαδή δεν το πετάξαμε, αλλά κατάλαβες. Από το τραπέζι του σαλονιού, ας πούμε, βαράει εξυπνητήρι, ενώ είναι κλειστό. Και είμαι σε φάση τώρα ή έχω κάνει κάτι πολύ καλά. Και έχω ανακαλύψει κάτι που η Samsung δεν το ξέρει για αυτά τα κινητά, ότι μπορεί όντως ένα κλειστό κινητό να βαρέσει εξυπνητήρι, ή δεν το έχω κλείσει και δεν θα καταφέρω ποτέ να το κλείσω. Και παιδιά, έχω να σας πω ότι από την Πέμπτη, την προηγούμενη που έγινε αυτό, η Παρασκευή, δεν θυμάμαι, από την Παρασκευή νομίζω που έγινε αυτό, μέχρι σήμερα που είναι Τετάρτη, εγώ κάθε μέρα ξυπνάω με ένα ξυπνητήρι που βαράει στις 8, μετά στις 8 και 5, μετά στις 8 και 10, μετά στις 8 και 4, μετά στις 8 και 20, μετά στις 8 και 25 και μετά στις 8 και μισή. Και μετά τις 8 και μισή απλά κλείνει. Και δεν ξαναβαράει. Ενώ εγώ, παιδιά, θα σας είμαι. Τώρα τι να σου πω, δηλαδή, θα πω την αλήθεια. Εγώ βάζω όντως αρκετά ξυπνητήρια, αλλά δεν βάζω τόσα. Δεν είμαι τρελή. Εγώ βάζω στις 8, βάζω στις 8.30 και βάζω μετά και στις 9 παρατέταρτο. Και αν το 9 παρατέταρτο δεν με ξυπνήσει, θα ξυπνήσω στις 9. Και είναι τόσο απλό. Δηλαδή, 4 ξυπνητήρια. Δεν είναι 24. Και θέλω να πω ότι είναι παράξενο και είναι λίγο στοιχειωμένη η φάση τώρα. Ειλικρινά. Γιατί μετά τις 8.30 δεν ξαναβαράει άλλο ξυπνητήρι. Να πω ότι, OK, το βάζω στην αναβολή από τις 8 να πάει στις 8 και 5 και ότι κάτι πατάω εγώ λάθος και γι' αυτό να το ακούσω. Αλλά το λογικό θα ήταν να βαρούσαν και τα επόμενα ξυπνητήρια. Αλλά όχι, παιδιά, αρνείται. Δεν βαράει τα επόμενα. 8 και μισή σου λέει, θα έχει σηκωθεί, δεν μπορεί. Τόσες φορές χτύπησα. Και δεν ξέρω τι να κάνω με αυτό. Θέλω απλά να το πετάξω σε σκουπίδια, αλλά φοβάμαι ότι όπου και να πάει αυτό το κινητό θα ενοχλεί. Αισθάνομαι λίγο σαν τη Φίμπη στα φιλαράκια που βαρούσε ο συναγερμός της φωτιάς και δεν μπορούσε να βγάλει την μπαταρία και απλά τον πέταξε σε σκουπίδια και μετά ήρθε η πυροσβεστική και της τον έφερε πίσω.
Και γενικά φοβάμαι ότι όπου και να το πετάξω, κάπως θα βρει τον τρόπο του να επιστρέψει σε μένα. Οπότε θέλω απλά να το πάω στη Vodafone και να του πω: παιδιά, κάντε κάτι. Θέλω απλά να μου κλείσετε το ξυπνητήρι, τίποτα άλλο. Αν εσείς εδώ έχετε κάποια ιδέα εντωμεταξύ, απλά γράψτε μου στα σχόλια, έτσι. Μην με αφήσετε έτσι, γιατί καταλαβαίνετε ότι είμαι και από καύσωνα, δεν είμαι για πολλά, δεν μπορώ. Εν τω μεταξύ, αυτό ακριβώς το ίδιο σκηνικό έχει συμβεί και στη φίλη μου την Ανούλα. Γεια σου, Ανούλα, να μας ακούσει. Σου αφιερώνω το επόμενο κομμάτι. Παιδιά, είχε έρθει μια φορά η Ανούλα εδώ πέρα να κινηθούμε μαζί και μου λέει: Νάσια, να ξέρεις, έχει πέσει το κινητό μου στη δουλειά, κάτι έπαθε, δεν ξέρω. Έβγαλε μαύρο και φοβάμαι ρε εσύ ότι αύριο θα αρχίσει το ξυπνητήρι να βαράει από τις 5:30. Της λέω: Ρε Ανούλα, της λέω. Γιατί από τις 5:30. Η Ανούλα δεν ξέρω τι έκανε εκείνη την περίοδο. Πραγματικά δεν θυμάμαι τώρα γιατί είχε βάλει το ξυπνητήρι τόσο νωρίς. Αλλά όντως είχε βάλει τίποτα, δεν ξέρω, να πάει για τρέξιμο. Κάτι κουλά κάνει αυτή. Δεν ξέρω. Τέλος πάντων, και είμαστε τώρα σπίτι. Κοιμάμαι εγώ μέσα, η Ανούλα στο σαλόνι και ακούω 5:30 το πρωί όντως κάτι να βαράει. Και λέω: Ρε φίλε, μπα, ιδέα σου θα είναι. Η Άννα τώρα εντωμεταξύ, επειδή είναι αυτή που είναι και μπράβο σου, ρε Άννα. Μπράβο σου, ρε Άννα. Είσαι ψυχάρα. Η καημένη απλά ξύπνησε από τις 5:30 γιατί φοβότανε αυτό που όντως έγινε, ρε παιδί μου, ότι το ξυπνητήρι δεν θα σταμάταγε να βαράει. Ότι κάθε 5 λεπτά θα βάραγε, ρε παιδί μου. Γιατί το μόνο που μπορούσε να κάνει ήταν να το βάλει σε αναβολή. Δεν μπορούσε να το κλείσει για κάποιο λόγο. Οπότε ρε η καημένη, για να μην ξυπνήσουμε εμείς, ήταν κάθε 5 λεπτά και έκλεινε το ξυπνητήρι μόνη της. Εγώ εν τέλει ξανακοιμήθηκα δηλαδή και δεν κατάλαβα τίποτα ποτέ. Ξύπνησα ξανά 9 η ώρα και ήμουν σε φάση: Άντε, φεύγουμε για δουλειά. Και ήταν η άλλη ένα ζόμπι, ξέρω. Όχι, εντάξει, μια χαρά ήταν η Ανούλα, δεν έχει πρόβλημα. Δεν έχει ανάγκη η Ανούλα. Τέλος πάντων, Ανούλα, πόσο κολλητές είμαστε, εσύ. Που μας συμβαίνουν τέτοια πράγματα και μας ενοχλούν τα ίδια ξυπνητήρια. Τέλος πάντων. Ωραία, εντάξει, σταματάω τώρα το cringe πράγμα. Συνεχίζουμε. Τέλος πάντων, το αστείο είναι ότι εγώ τώρα μέχρι να αποφασίσω να πάρω κινητό, βρήκα κι άλλο εφεδρικό. Γιατί αυτή είμαι. Και επειδή είμαστε πολύ στο σόι, μην φανταστείτε τώρα ότι σας μιλάω από τη θέση του προνομίου, ότι αυτή σπάει τα κινητά της επειδή μπορεί να αγοράζει να έχει καινούργια. Όχι, είναι ότι απλά έχω μεγάλο σόι και κάποιος βρίσκεται να μου δώσει το κινητό του. Σε αυτή την περίπτωση, αυτός που βρέθηκε να μου δώσει το κινητό του δεν ζει. Είναι η γιαγιά μου που ξέρετε όλοι αυτό το podcast από το πρώτο επεισόδιο, ότι η γιαγιά μου έχει πεθάνει τον Ιανουάριο. Εν πάση περιπτώσει, το κινητό της όμως είναι εδώ. Και παιδιά, ανοίγω το κινητό της γιαγιάς και ήταν συνδεδεμένο το Viber της γιαγιάς και το Telegram της γιαγιάς. Τώρα θα με ρωτήσετε γιατί έχει Telegram η γιαγιά μου που ήταν 92 χρονών από το 93. Θα σας πω ότι επειδή ο αδερφός μου στη Γενέβη και μόνο αυτό στη γη χρησιμοποιεί Telegram, θεώρησε ότι πρέπει να τις βάλουμε Telegram για να μιλάνε, με βιντεοκλήση ή με κλήση απλή τέλος πάντων. Και το Viber έτσι απλά για να ανταλλάζουμε εικόνες και τέτοια. Ποτέ δεν το χρησιμοποιήσει, ρε παιδί μου, αλλά την παίρνω με βιντεοκλήσεις και χαιρόταν. Αλλά εν πάση περιπτώσει είχε το λογαριασμό και παιδιά, για κάποιο λόγο ενώ εγώ έβαλα τη δική μου SIM, ξανά στοίχημα, το βλέπετε όλοι εδώ, κάτι σημαίνει νομίζω. Τέλος πάντων, ενώ είχα βάλει τη δική μου SIM, λοιπόν, παρόλα αυτά το Viber και το Telegram ήταν με τον αριθμό της γιαγιάς ακόμα. Οπότε με το που μπαίνω εγώ στο κινητό, έρχεται μήνυμα σε όλο το σόι ότι ο χρήστης τάδε επέστρεψε στο Viber. Το οποίο το λες και λίγο creepy. Έπαθα λίγο μια φρίκη, λέω: Πω, Παναγία μου, τώρα πρέπει λίγο απλά να βιαστώ να τα σβήσω όλα. Εντάξει, και τα κατάφερα, τα έβγαλα. Αλλά είχε πλάκα γιατί μου στείλανε screenshot όλα μου τα ξαδέρφια. Ότι ρε, τι έγινε. Ποιος έχει το κινητό της γιαγιάς, τι συμβαίνει, ξέρω, μην παίζετε με αυτά τα πράγματα. Τέλος πάντων. Και μια που μιλάω για κινητό και στοιχειώματα κτλ. Παιδιά, ήμασταν στο σινεμά με τη Χρύσα και τον ξαδερφό μου. Γεια σας, παιδιά, αν μας ακούτε. Ευαγγέλη και Χρύσα, σας αφιερώνω το επόμενο κομμάτι. Η Χρύσα έχει την τιμητική της σήμερα. Τέλος πάντων. Και είμαστε και βλέπουμε ένα horror τώρα. Το λεγόταν. Το Long Legs. Το οποίο εμένα μου άρεσε γενικά. Μ' αρέσουν και τα horror, αλλά αυτό μου άρεσε κιόλας ιδιαίτερα. Εν πάση περιπτώσει, εκεί πέρα γίνεται κάτι ρε παιδί μου με δαιμόνια, ιστορίες και αυτά. Και σε κάποια φάση, δεν θέλω να κάνω spoil, απλά σε κάποια φάση δεν κάνω κιόλας αυτό εννοώ. Είναι η πρωταγωνίστρια η οποία κάπως έχει φάει μια ντάγκλα και έχει ξαπλώσει και κοιμάται του θανατά, ρε παιδί μου. Και χτυπάει το κινητό της ασταμάτητα. Αλλά ασταμάτητα, ρε παιδί μου. Και σηκώνεται αυτή και ξέρεις, είναι σε φάση. Περπατάω τώρα προς το κινητό, αλλά ζαλίζομαι κιόλας. Μετά γυρνάει η Χρύσα και μου λέει: Μα ποιος διάολος παίρνει τέτοια ώρα. Μου άρεσε πολύ το αστείο, γι' αυτό ήθελα να το πω και στο podcast. Χρύσα, μπράβο. Μπράβο για αυτό το αστείο. Ήταν πολύ καλό. Αυτά, παιδιά. Είχα να πω κι άλλα, αλλά γενικά έχω καταλάβει ότι μιλάω κάπου 40 λεπτά τώρα. Και έχω λίγο φρικάρει, γιατί ήθελα να μιλήσω για κάτι πολύ ωραίο, αλλά θα το αφήσω για το επόμενο επεισόδιο. Γιατί ξέρω ότι μάλλον δεν θα έχετε φτάσει ούτε ως εδώ. Και θα ήταν κρίμα μπορεί να το κάψω. Οπότε θα τα αφήσω. Θέλω να σας μιλήσω στο επόμενο επεισόδιο για τα ελληνικά πανεπιστήμια και το πώς έχω βιώσει τη φάση με το πτυχίο μου. Θα σας μιλήσω γι' αυτό, αλλά θα τα αφήσω to be continued. Καταλάβετε. Πρέπει να σας κρατάω λίγο σε εγρήγορση, να σας βάλω σε μια αναμονή, να περιμένετε. Κατάλαβες αυτό. Είμαι πολύ πονηρή εδώ. Οπότε, παιδιά, το πιστεύετε ή όχι. Αυτό το έχω να πω. Φτάνει επιτέλους στο τέλος του. Το έκτο επεισόδιο μόλις τελείωσε. Ήμουν η Νάσια, είμαι καλά. Ελπίζω να σας κράτησα καλή συντροφιά. Παιδιά, δεν ξέρω αν έχετε παρατηρήσει πια ότι το έχω να πω ανέβηκε στο Spotify. Δεν ξέρω αν το παρατηρήσατε. Πάντως είναι γεγονός. Είναι στο Spotify. Μπείτε και ακολουθήστε το στο Spotify και αφήστε για κάποιο σχόλιο. Δεν ξέρω, μοιραστείτε το με τους φίλους σας. Είμαστε πια δηλαδή και στο YouTube και στο Spotify. Τι άλλο θέλετε. Τα έχω κάνει όλα πια. Δηλαδή, τόση συνέπεια δεν ξέρω. Θα βάλω τα κλάματα.
πάντων, παιδιά, αυτό ελπίζω να σας κράτησα καλή συντροφιά. Ήταν λίγο τεράστιο το επεισόδιο. Καταλαβαίνω και εσάς που δεν φτάσατε ως εδώ. Αλλά δεν θα ξέρετε ποτέ ότι σας κατάλαβα και ότι σας συμπόνεσα. Αλλά εγώ το έκανα γιατί είμαι και εγώ ψυχάρα. Συγγνώμη. Εντάξει, παιδιά, σας αφήνω. Να είστε καλά, να περνάτε ακόμα καλύτερα και τα λέμε σε ένα επόμενο. Γεια σας!